περιοχή. Τελεί ο Πορτογάλος. Κεφαλιά, το 2-0 από τον Ταρέμι. Ο Ιρανός με αυτήν την κεφαλιά στο 67 κάνει το 2-0 για τον Ολυμπιακό μετά από την εκτέλεση ακριβίας του Ντάνιελ Ποντένσε. Ήταν ξεμαρκάριστος ο Μεχντί Ταρέμι και κάνει στο 67 το 2-0 για τον Ολυμπιακό. Βλέπετε πως το πανηγυρίζει ο Ελκαμπή, δείχνει τον σκόρερ αυτού του δεύτερου τέρματος, ενώ ο Μάρκο Νίκολιτς ξαναβλέπει στο τάμπλετ σε επανάληψη τη φάση. Η εκτέλεση από τον Ντάνιελ Ποντένσε, τον οποίο αγκαλιάζει τώρα ο Ιρανός επιθετικός του Ολυμπιακού, η κεφαλιά από τον πρώην επιθετικό της Ίντερ και το 2-0 χωρίς να μπορέσει αυτή τη φορά να αντιδράσει ο Στρακόσα. Ήταν εντελώς ξεμαρκάριστος ο Ιρανός επιθετικός του Ολυμπιακού και έκανε το 2-0 για τους ερυθρόλευκους.